παιδιά, σήμερα λοιπόν θα κάνουμε roleplay με την αδερφή μου στο Brookhaven. Μια καθημερινή μέρα που περνάμε στο Brookhaven. Και πάμε! Καλημέρα! Ξύπνησες νωρίς, Ναι, λίγο πιο νωρίς όπως συνήθως. Ωραία. Πάμε στην κουζίνα. Πάμε στην κουζίνα. Θες καφέ ή χυμό? Χυμό. Θα φάω κάτι αργότερα. Τέλεια. Ετοίμασε. Έλα εδώ, αδερφή, να πάρεις χυμό. Πάρ' το να. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Έλα, να κάτσουμε να φάμε. Να πιούμε χυμό. Πάω στο δωμάτιό μου εγώ. Οκ. Ας πάω μία πάνω στο μπάνιο γιατί το χρειάζομαι λίγο να πλύνω τα χέρια μου. Πού είναι τώρα το μπάνιο? Από εδώ. Από εδώ, ναι. Θα πάω στις αδερφείς μου γιατί θυμάμαι ότι... Τι κοιτάς? Το δρόμο. Τίποτα, μην ανησυχείς. Δεν περνάει κανείς. Τώρα όχι. Αλλά πριν λίγο. Α, να σου πω! Θες να βγούμε καμιά βόλτα? Ναι, αλλά όχι και πολύ. Ωραία. Άντε, ετοιμάσου να πάμε. Ωραία, έτοιμη. Πάμε στα μάξι. Πάμε. Ωραία, άντε, πάμε. Πού να πάμε πρώτα, λες? Όπου δεν έχει πολύ κόσμο. Οκ. Άντε, πάμε. Γιατί στρίβουμε από εδώ? Ήθελα να περάσουμε λίγο διαφορετικά. Οκ. Είσαι σίγουρα καλά? Ναι, εσύ. Δεν ξέρω. Φαίνεται. Γιατί ήρθαμε εδώ? Παλιά ερχόμασταν, δεν θυμάσαι. Πότε? Πριν, θυμάσαι. Δεν έχει κανέναν εδώ. Πάμε να φύγουμε. Δεν θέλω. Ναι. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Ωραία, φτάσαμε. Ωραία. Έλα από εδώ. Οκ. Ωραία. Κάτσε να μπούμε. Κάτι μου φαίνεται διαφορετικό όμως. Τι? Νιώθω ότι η πόρτα του γκαράζ ή η πόρτα γενικά κάποια πόρτα είναι ανοιχτή γιατί μπάζει. Όχι εμείς. Τότε ποιος? Κανείς. Πάω να βάλω πιτζάμες και να χαλαρώσουμε. Οκ, θες να έρθεις στο κρεβάτι μου λίγο να ξαπλώσουμε μαζί. Ναι, ναι, φυσικά. Κάτσε να πάω να βάλω πιτζάμες. Οκ. Ας έρθω λοιπόν. Το άκουσες αυτό? Το ακούω από χθες. Γιατί δεν μου το είπες? Γιατί θα το άκουγες κι εσύ. Νιώθω πολύ παράξενα σήμερα. Δεν φεύγει αυτό. Δεν φεύγεις από κάτω που σας θυμάται. Τι μας θυμάται? Ό,τι ήταν εδώ πριν από μας.
Τι ασυναρτησία. Οκ. Πού πας? Εκεί που πάω κάθε βράδυ. Πού πας? Εκεί που πάω κάθε βράδυ. Κάθε βράδυ? Ναι, απλά σήμερα το πρόσεξες. Αν ακούσεις το όνομά σου, μην απαντήσεις. Part too soon.